Σιά, το χωριό που όπως δηλώνει το όνομά του βρίσκεται κρυμμένο στη σκιά των βουνών. Ένα χωριό που στις δύσκολες στιγμές βγήκε από την κρυψώνα του για να δώσει το παρόν του στο κάλεσμα της πατρίδας. Ο φόρος αίματος βαρύς για μια κοινότητα τόσο μικρή. Οι Τούρκοι ήξεραν πολύ καλά που θα κάνουν την απόβασή τους στον Άγιο Γεώργιο, γιατί ξέραν ότι μόλις 300 μέτρα από τη θάλασσα είναι το χωριό Τέμπλος. Το Τέμπλος ήταν το καθαρά αμυγές τουρκικό χωριό και ήταν το χωριό το οποίο συνέδεε όλη την χωάνη εκείνη που οδηγούσε στον κύκλο και στη διάβαση Μπουγαζίου και συνδέθηκε με το θύλακα της Λευκωσίας. Το Σαββάτο στις 20 Ιουλίου ήρθε σήμαν για να πάμε στον τόπο ρήξης αλεξιψωτιστών των Τούρκων. Κοπελούε, χάσαμε τα παιδιά μας. Ένα αλεξίπτωτα, ουστσουστιά. Ένα αλεξίπτωτα, κόρη μου, δεν πέτα. Πιάναμε τον πενταδάκτυλο και έρχονταν κάτω. Σύσσωμος ο κόσμος έτρεξε να καταταγεί στο στρατό. Πήγαμε σε όλες τις λεωφορείων και καταλήξαμε στη Λευκωσία με απότερο σκοπό να επιδιώξει ο καθένα να καταλήξει στη μονάδα του. Το φίλο πορεία μας έπρεπε να πάμε στην Καντάρα. Κατευθυνθήκαμε προς την Κερίνια, προς τον Παχίαμο. Τον πατέρα μου δεν πρόλαβα να γνωρίσω, δεν έχω καθόλου μνήμες. Ήμουν 1,5 χρονού. Ξεκινήσαν να πάμε το σίγαμπρο μου και έφτιανε να φύγει στην αυλή και στρέφεται πίσω. Φίλαμε και λέει μου το γιο μας και τα μάτια σου. Γεννήθηκα την 1η Αυγούστου του 1974. Έφεδρος ανθιπολοχαγός πυροβολικού των πόλης Γεώργιος, του Θεοφάνους. Γεννήθηκε στη ΣΑ 31 Ιουλίου του 1946. Τελειόφοιτος μαθητής κατατάχθηκε στον 192 Λόχο Εθελοντών. Την 1η Ιανουαρίου του 1965 κατατάχθηκε στην Εθνική Φρουρά και υπηρέτησε στην 183 μοίρα παιδινού πυροβολικού στη Μύρτου, σήμερα είναι κατεχόμενη. Σαν έφεδρος ανθιπολοχαγός, μετά την απόλυσή του μετατάχθηκε στο 241 τάγμα πεζικού. Η τουρκική εισβολή του 1974 το βρήκε αντιμέτωπο με τις ομάδες του Ατήλα έξω από το γάσι Πράξανδρος στην Κερίνια. Ο Γιώργος τον Μπόρης ήταν αδερφός της πρεσβυτέρας μου. Ήταν από τους λίγους ανθρώπους που γέννησε αυτή η κοινότητα. Να μην πω και άλλη περιοχή. Ήταν ανθρωπιστής από τους σπάνιους. Ήδη πήγαινε από τη νύχτα που τους καλέσαν να καταγραφούν ως αξιωματικοί, ήταν ανθιπολοχαγός. Μπορώ να πω ότι ήταν από τα πολύ παιδικά του χρόνια ένας αγωνιστής. Τουλάχιστον ακούγοντας τον πατέρα μου να εξιστορεί με πόσο σκληρά δούλευε, παράλληλα με το να ακολουθεί και τις υποχρεώσεις στα μαθήματα του. Εν πάση περιπτώσει, τελειώνοντας το γυμνάσιο, σε κάποια στιγμή διορίστηκε στο Υπουργείο Εργασίας και αποφάσισε ότι θα έπρεπε να σπουδάσει κιόλας, αλλά πάντα στηριζόμενος στις δικές του δυνάμεις. Και ξεκίνησε στην Πάντιον σχολή, κατάφερε πηγαίνω ερχόμενος να πάρει το πτυχίο του. Ο Γιώργος ήταν μαζί μας. Είχε δώσει το ατομικό του όπλο, έναν Καλασνίκοφ, σε έναν εν ενεργεία αξιωματικό ανθιπολοχαγό και υπηρέτησε με 2 άλλους έναν 30 Μπράουνικ, το οποίο μας βοηθούσε στην επίθεση μας κατά της Επιχού. Ολοκληρώθηκε η επιχείρηση, επιστρέψαμε πίσω στα αυτοκίνητα
και ξεκινήσαμε για την Κερίνια. Φτάσαμε στον Πασίεμο, τη θάλασσα, ξημερώματα. Στρατοπεδεύσαμε. Η απόβαση είχε εκδηλωθεί από την προηγούμενη ημέρα. Εμείναμε εκεί όλη την Κυριακή. Δευτέρα πρωί ήρθε το επόμενο σήμα να ξεκινήσουμε να πάμε στον τόπο εισβολής, στην περιοχή εισβολής των Τούρκων. Στη διάρκεια της διαδρομής, μέσα στην Κερίνια, σταμάτησε η πομπή των αυτοκινήτων και φωνάζαν έρχονται οι Τούρκοι με τάγκς. Οπότε κατεβήκαμε όλοι κάτω από τα αυτοκίνητα, δίπλα σε έναν πάρκο από το Γάσι Πράξανδρος. Η πομπή σταμάτησε όταν τα τάγκς επιροβόλησαν το πρώτο αυτοκίνητο, το οποίο ήταν ο διοικητής μας, σκοτώνοντας τον οδηγό του και τραυματίζοντας τον διοικητή. Από εκεί και πέρα οι φωνές ακολούθησαν την πομπή προς τα πίσω. Εμάθαμε όλοι και κατεβήκαμε από τα αυτοκίνητα. Οπότε τα τάγκς, αφού προχωρούσαν, ήρθαν ανάμεσα μας. Εκεί ο Γιώργος είπαν μετά ότι έρχονται το πεζικό. Έπιασαν θέση βολής με 2 άλλους στρατιώτες, με το 30 το οποίο υπηρετούσε, το Πράουνικ, και περίμενε να δει τον εχθρό όταν θα έρχεται. Οι στρατιώτες μας οπισθοχωρούσαν. Εγώ σαν φίλος και σαν αξιωματικός μου έπια να του πω ότι όλοι ευχίαν πάμε να φύγουμε κι εμείς. Εσύ γιατί έμεινες δάμε, φύγε και να σας καλύφουμε εμείς. Αφήστε με εμένα. Εκεί για μένα ήταν η τελευταία φορά που τον είδα. Μετέπειτα πληροφορίες μου ήταν ότι τον είδαν 500 μέτρα αλλού σε μια ανεγειρώμενη οικοδομή πάνω σε μια ταράτσα. Τον αναζητούσαμε αμέσως μετά την επιχείρηση εκείνη. Στις επόμενες μέρες, 3, 5, 10, περιμέναμε ότι ίσως να έρχεται ξανά να έβρισκε το τάγμα. Δυστυχώς όμως δεν ήρθε και όταν πιάσαμε άδεια μετά τον δεύτερο γύρο της εισβολής, εμάθαμε ότι ήταν αγνοούμενος. Την ημέρα που έφευγε για τον πόλεμο δεν τον είχα δει. Δεν μιλήσαμε. Το ότι έγινε μετά ασφαλώς γνωρίζοντας το χαρακτήρα του Γιώργου, είχαμε όλοι έτσι έναν κόμπο να μας πνίγει. Ήταν προαίσθηση, ήταν διότι γνωρίζαμε ότι σε τίποτε δεν τα βάζει κάτω. Ήταν ένας άνθρωπος που πάντα όταν έβαζε κάποιους στόχους, και το σίγουρο είναι ότι ξέραμε ότι δεν θα υποχωρήσει σε κάτι που αποτελούσαν αρχές για τον ίδιο. Στη συνέχεια, κάτι το οποίο εκ των υστέρων το έμαθα και εγώ, υπάρχει κάποιο βιβλίο το οποίο είχα παραστεί και στην παρουσίαση, το οποίο έγραψε ο Ανδρέας Σαμουήλ, ο οποίος ήταν και αυτός στο 241 τάγμα πεζικού τότε. Κάνει μια αναφορά στο βιβλίο ότι την τελευταία φορά ήταν πάνω σε μια ανεγειρώμενη οικοδομή με το Μπράουνιν και κάποιους άλλους. Προφανώς ήταν ήδη που μαρτυρεί ο Ανδρέας ο Θεοφάνους. Ξεκινήσαν και βάλαν εναντίον των αρμάτων, εναντίον με ό,τι μπορούσαν να κάνουν. Και η τελευταία κουβέντα που είπε στον Ανδρέα τον Σαμουήλ, σύμφωνα με τη μαρτυρία του ίδιου, ήταν ότι πού να πάμε, όπου γίγει ο τάφος. Ο επίλογος τώρα ήταν ότι μας δεχτήκαμε έναν τηλεφώνημα μια ημέρα, ότι ξέρετε έχουν αναγνωριστεί τα οστά του Γιώργου και θα πρέπει να ακολουθηθεί μια διαδικασία για να γίνει η τελετή κηδεία. Πραγματικά εκείνη τη στιγμή γύρισε ο κόσμος ανάποδα για την μάνα μου. Εκεί εθαύμασα τον μακαρίτη τον πατέρα μου,
σηκώθηκε και πάει και τη λέει, κοίταξε να δεις, θα πρέπει να του τιμήσουμε, να τον θάψουμε με βάση τις χριστιανικές αρχές. Έφεδρος Λοχίας Παπαδόπουλος Ιάκωβος του Θεοδόρου. Είναι αγνοούμενος μέχρι και σήμερα. Γεννήθηκε στις 19 του 49. Στις 23 του 7ου του 1974 ο Ιάκωβος θεάθηκε για τελευταία φορά στον Τράχονα. Ο αδερφός μου Ιάκωβος ήταν ένα πολύ ήσυχο παιδί. Περάσαμε μαζί τα πρώτα χρόνια τα σχολικά. Μετά πήγε σχολείο ένα χρόνο στο Ελένιο στη Λευκοσία και μετά αποφάσισε να ακολουθήσει την τέχνη, όπου πήγε και έμαθε την τέχνη του Ορναδόρου. Αραβωνιάστηκε μετά στον Τράχονα με την νύφη μου τη Μαρία, όπου απέκτησαν έναν παιδί, έναν κοριτσάκι την Κούλα, και μετά ξεκίνησε ο πόλεμος. Τον πατέρα μου εγώ πρόλαβα να γνωρίσω, δεν έχω καθόλου μνήμες. Ήμουν 1,5 χρόνο. Θυμούμαι αρκετά μετά. Έχω ακούσει τα καλύτερα. Τελευταίος βασικά που τον είδε ήταν ένας κουμπάρος, ο οποίος έμενε ζωή στον Τράχονα. Εμείς είχαμε μάθει ότι οι Τούρκοι ερχόντουσαν προς τη Λευκοσία. Το χωριό σχεδόν είχε αδειάσει, είχαμε φύγει μαζί με άλλους συγγενείς. Ο κουμπάρος του πατέρα μου που τον είχε δει με τη έστολο, ας πούμε, και με το όπλο να επιστρέφει προς το σπίτι, του λέει που πηγαίνει και λέει του πάω να δω για την οικογένεια μου. Ήταν η τελευταία πληροφορία που είχαμε για κάποιον που τον είδε ζωντανό. Όταν έγινε το πραξικόπημα στις 15 Ιουλίου, έτυχε να ήμουν φρουράνη στο νοσοκομείο, στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκοσίας, και με επισκέφθηκε ο αδερφός μου εκεί στο νοσοκομείο, μιλήσαμε καμία μισή ώρα και από εκείνη τη στιγμή και μετά δεν τον έχω ξαναδεί. Πήγα στα Λατσάγο, είχα αδερφή, και όλοι μαζί πήγαμε στο χωριό. Οι γονείς μου ήταν μαυροφορεμένοι, εγώ ξαφνιάστηκα μόλις τους είδα. Νόμιζα πως ήταν κανένα από τα αδέρφια μου και δεν μου είπαν τίποτα. Ενώ στην πραγματικότητα ήταν ο αυτισημιός τους, ο οποίος υπηρετούσε στην αεροπορία στην Καντάρα και τον είχα φέρει νεκρό στο χωριό μας. Και τότε άκουσα, μου είπαν τα αδέρφια μου τα άλλα, ότι δεν είχαν νέα από τον αδερφό μου καθόλου. Η ελπίδα για να το τόξω ζωντανό τερματίστηκε πριν πολλά χρόνια. Όταν είχα ψάξει και το φάκελο του στην Επιτροπή Αγνοωμένων, ο οποίος με τα δεδομένα των ημερών βασικά και της κατάστασης που επικρατούσε αυτή τη στιγμή, και το ότι δεν τον είδε κανένα ζωντανό μετά, από όλες τις πληροφορίες που είχαμε, που δεν είχαμε βασικά πληροφορίες, ήταν ένας στρατιώτης, έστολος, με το όπλο. Οι Τούρκοι μπαίναν μέσα στο χωριό, τούτα ήταν τα στοιχεία που είχαμε. Με κάποιους λογικούς συνειρμούς, έσου αφήνει και πολλά περιθώρια για ελπίδα για να το δει ζωντανό μετά ξανά. Έφεδρος στρατιώτης πεζικού γιατρού Σωτήρης του Γεωργίου. Επισκοπό! Κατατάχθηκε στην Εθνική Φρουρά και τοποθετήθηκε στο 251. Μετεφέρθη στην Κιθρέα από εκεί στην Κερίνια. Στις 22 του Ιουλίου του 1974 ήταν η τελευταία φορά που θεάθηκε από δύο συγχωριανούς του. Μέχρι τις 19 Πέμπτου του 10 ήταν ο αγνοούμενος. Ανεβρέθησαν τα οστά του και ανεγνωρίστη η ταυτότητά του με τη μέθοδο του DNA. Γνωριστήκαμε το 1972, αραβωνιαστήκαμε 29 του Ιούλη του 1972. Περάσαμε ένα χρόνο, 14 μήνες αραβωνιασμένοι. Το 9 του Σεπτέμβρη του 1973 επαντρευτήκαμε και στη συνέχεια έμεινα εγώ έγκυος το Γιώργο.
Ζήσαμε μόνο 10 μήνες μαζί. Έγινε ο πόλεμος το 1974, που τις 20 του Ιούλη, που άμα είδαμε πρωτήτερα όμως τις πραξικόπηματα, στη συνέχεια ξεκίνησε η εισβολή. Φοβούμαστε, δεν ξέραμε να που έγινε το. Άμα καλέσαν όμως για επιστράτευση, ήταν στις 20 του Ιούλη η ώρα 7. Ξεκινήσαν να πάμε με το σίγαμπρο μου και έφτιανε να φύγει στην αυλή και στρέφεται πίσω. Και λέει μου, εφύλαμε και λέει μου το γιο μας και τα μάτια σου, ώσπου να έρθω. Που κανένας τότε καιρό έξερε ότι ήταν γιος ή κόρη, οτιδήποτε, αλλά πάντα έλεγε με τον κόσμο γιο που περιμένουμε, γιο που έχουμε. Πήγαινε 3 φορές, έφυγε της αυλής και ξαναγύριζε πίσω και φύλανε την κοιλιά μου και έφευκε και λέει μου το γιο μας και τα μάτια σου, ώσπου να έρθω. Μέχρι και πριν 3 χρόνια θεωρούσαμε ότι ο πατέρας μου είχε σωθεί από τις μάχες. Είχε επιστρέψει μέχρι τη Λευκοσία και στην προσπάθεια του να επιστρέψει πίσω στο έξω μετόχι, κάπου εκεί είχε χαθεί. Αυτές ήταν οι πληροφορίες που είχαμε ακούσει από συμπολεμιστές του, οι οποίοι τελικά δεν λέγαν την αλήθεια στην προσπάθεια να ωρεοποιήσουν όσο γινόταν την κατάσταση και να μην ανακοινώσουν στη μητέρα μου ότι πιθανότατα αν γνώριζαν ότι είχε σκοτωθεί. Πριν 3 χρόνια η Διερευνητική Επιτροπή για τους Αγνοωμένους ήρθε να μας ανακοινώσει ότι τελικά δεν υπήρξε ποτέ αγνοωμένος, αλλά είχε σκοτωθεί στις 23 του Ιούλη το 1974 έξω από το γήπεδο Γάση Πράξαρονδρος της Κερίνιας και ήταν καθαρή εκτέλεση από τους Τούρκους. Πριν την εκεχηρία, έφυγαν το Σαββάτο και την Κυριακή έφεραν τους στην Κιθρέα, που ήταν το τάγμα τους να ξεκουραστούν από την Κερίνια. Και τούτον είπε μου το κάποιος κουμπάρος μας που την Κιθρέα. Και του λέει πάμε να ξεκουραστούμε σπίτι μου, να φάμε και να πάμε πίσω. Λέει του όχι. Εν πάω που ποτέ, θα πάω να βρω τρόπο να πάω στο χορκό, να δω η γυναίκα μου εγκατάβαρη και μπορεί και να γέννησε και πρέπει να πάω στο χορκό. Όμως αμέσως μαζέψαν τους πάλι και πήραν τους πίσω στην Κερίνια. Δέχτηκα ένα τηλέφωνο από κάποιον κύριο, ο οποίος ήταν τελικά συμπολεμιστής του και μου εξήγησε και το θέμα, το κομμάτι ήρωας Σωτήρης γιατρού, αν μπορούμε να το πούμε. Μέχρι τότε θεωρούσα ότι ο Σωτήρης αγωνίστηκε. Πέθανε για την πατρίδα του. Μετά από αυτό το τηλεφώνημα θεώρησα ότι ο Σωτήρης ήταν ήρωας. Ο άνθρωπος είχε δει το όνομα μου. Πήρε τηλέφωνο να μου πει ότι τον φωνάζαν και τον λένε ο γιατρός, ο οποίος δεν είχε σταματήσει σε μια νεόχτιστη κατασκευή που είχαν στήσει τα όπλα για να χτυπήσουν τους Τούρκους. Δεν σταματούσε και σε κάποια φάση όταν του είχε πει «Δώσ' μου το γιατρέ το όπλο και εμένα να ξεκουραστείς», είπε το «Έχεις δίκαιο», άφηκε το όπλο και έπιασε το διπλανό και συνέχισε. Και όταν εμείς εφύγαμε, λέει, ξεκινήσαμε για να φεύγουμε και είπαμε του «Έλα μαζί μας, δεν πιένετε και να έρθω σε λίγο». Οι άλλοι εσώθηκαν, αυτός όχι. Μετά από 36 χρόνια, πιάνω έναν τηλεφώνημα σαν ήμουν σπίτι ένα απόγευμα και λέω μου από την Επιτροπή Αγνοωμένων ότι θέλουν να μου μιλήσουν. Τους λέω ότι θέλετε, τι είναι. Αμέσως έπιανε ο νους μου ότι θα βρεθήκαν τα οστά του. Και λέει μου, βρεθήκαν τα οστά και να έρθουμε να σας ενημερώσουμε επίσημα. Και αμέ καταλαβαίνεις πόσο ήμουν μόνη μου σπίτι. Λέω, σκέφτομαι τι να πω στο γιο μου. Αμέσως μετά που φέρα τον νου μου, άρχισα τηλέφωνα στα αδέρφια μου, στο γιο μου. Τους πω το τι συνέβη και το τι μας είπα.
Υπήρχε ένα αυτόπτης μάρτυρας, ο οποίος από το εκτελεστικό απόσπασμα είχε γλιτώσει. Είχε δώσει τις πληροφορίες για να μεταβεί η Επιτροπή και να κάνει ανασκαφές στο συγκεκριμένο μέρος για να βρουν τα οστά των 27 τελικά οι οποίοι ήταν στο ίδιο μέρος. Επομένως γνώριζε σίγουρα ότι πρόκειται για εκτέλεση. Επίσης τα γεγονότα μιλούν από μόνα τους. Όταν δείτε τις φωτογραφίες που είχαμε όταν μας τον είχαν παραδώσει, φαίνεται καθαρά τουλάχιστον 3 σφαίρες στο κεφάλι, το οποίο υποδηλεί εκτέλεση. Σαν άνθρωπος ήταν ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου για μένα, αλλά όχι μόνο για μένα, αλλά και για τους δικούς του, για όλους τους συγγενείς, τους χωριανούς του, με όσους δούλεψε, με τον εργοδότη του. Δεν άκουσα από κανέναν να πει ότι έκαμε κάτι κακό στον άλλον ή είπε ένα λόγο βαρετό. Ήταν άνθρωπος του σπιτιού, αγαπούσε την οικογένεια του, αγαπούσε με πάρα πολλά. Δεν ήθελε καν να με στενοχωρήσει, να μου πει κάτι, να στενοχωρηθώ. Ήταν πολλά ευαίσθητος άνθρωπος. Ψάχνοντας και ρωτώντας για να μάθω περισσότερα πράγματα για τον πατέρα μου, είχα καταλήξει με ασφάλεια ότι επρόκειτο για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έβλαψε ποτέ κανέναν, αγαπούσε πολύ την οικογένεια του, ήταν του σπιτιού άνθρωπος, αγαπημένη του ασχολία η μουσική, την οποία έχει μεταδώσει και σε παιδιά και σε μένα και στα εγγόνια του. Δεν ασχολείται με πράγματα τα οποία εύθυραν, όπως τα κόμματα και εκείνων των καιρών, όπως οργανώσεις. Ήταν γενικά αγαπητό παιδί και στο χωριό του, αγαπητό και στο δικό μας χωριό εδώ στη ΣΑ, όσων λίγων καιρών τον είχα γνωρίσει. Στρατιώτης πυροβολικού Σταύρου Δημήτρης του Αρτέμι και της Ευτυχίας. Επισκοπό! Γεννήθηκε στις 6 Μαρτίου του 1953 και σαν στρατιώτης πυροβολικού υπηρέτησε στην Αμόχωστο και στον Πανέκηθρο, έκτοτε αγνοείται η τύχη του. 1974 ήμουν παλιοσιώτης. Ο γιος μου έθελε 5 μέρες να απολυθεί από το στρατό. Είχα τον έτοιμο να φύγει να πάει Γερμανία για σπουδή. Ήρθε Κυριακή ο γιος μου, έφερε τον άνθρωπο και έμεινε και που τα λαλή μου να μην βοηθήσει τίποτε να μου. Για τον αρφό μου και εσύ έπαιρνε το χορκό. Λέω του γιο μου έτσι να ανέχωσε μες στο λαμπρό και εγώ να φύγω να πάω στο χορκό. Έφευγε. Μάμα φύγεται. Και στράφηνα αμέσως πίσω. Η δεύτερη εισβολή άρχισα εγώ το τηλέφωνο να τον έβρω, τίποτε. Αλλά όταν μου πάμε στο Βαρόσι να πάμε στον Παράολο, λέει μου κοίταλο να πάμε. Λέω του να φτιάχνουμε ταξί. Πάει στους ταξιτές δεν μας παίρνει κανένα. Ήβραμε έναν ιδιώτη. Δώστε μου 7 λίρες και θα σας πάρω εγώ. Αλλά λαλή μου ως τον Άι Νικόλα να σας πάρω. Πήρε μας ως τον Άι Νικόλα μπόξε από το Σακάρια. Κατεβήκαμε, πιάμε τη στράτα παρπατητή με τον Αύγουστο. Ελύσαν τα πόδια μου, έβγαλα τα παπούτσια και περπάτουμε στον άσφαλτο. Να πάμε στον Παράολο, στο στρατόπεδο, είναι τα που γίνεται. Και αμέ ήβρε μας αστυνομία, είσαι σταθμόνι. Και φώναξε μας, πού πάτε, είπαμε. Και φώναξε του Τσαούσι, είπε του το, λέει του, φέτος μέσα να πάρεις εσύ με τον άνθρωπο. Και πήρε μας στο στρατόπεδο. Άμα μπήκαμε μέσα στο στρατόπεδο,
Είπε μας, βλέπεις τόσες πόμπες μες στο στρατόπεδο και ήρθες να πάθεις και σου κακό. Άτε, γλύωρα πει. Λαλό του άκου να σου πω. Έχω το γιο στρατιώτη διακάτω. Ως θάνατον ζητώ το γιο μου να μάθω τι έγινε. Δηλαδή μου ο γιος σου είναι καλά, θα με που αλλά να στείλω ένα με τη μοτόρα να σου το φέρει. Ήρθε, έβγαλε, γιατί ήταν ένα μπαλτικάρι πολλά τιμίο. Ούτε γλώσσι δεν εξώθιαζε από εκείνα που του εδίουν και πήγαινε σχολείο. Ούτε εκείνα του στρατού. Έβγαλε έδωτε μας 17 λίρες να πάρουμε να τρώμε. Γιατί ξέρω θα δουλεύει μαμά. Άμα τον πήραν πάλι πίσω, τις 3 ημέρες τηλεφωνώ. Δημήτρη μου, πού είσαι, τίποτε. Τηλέφωνα από μένα. Είδαν τον στον Κουτσοβέντη. Είπα μου ότι έτσι πήγε, ξέρω πού, να φυγαδευτεί. Αλλά είναι φυγαδεύτηκε του γιατί είχε άλλο 4 άτομα μετά του και δεν ήθελε να τα φύγει μόνα του. Όμως, στο τέλος, τηλεφωνήσαμε, ήμουν στη ξενοδοχειακή σχολή, χτυπά μου το τηλέφωνο στον 3ο οροφό η κοπέλα, κυρία τυχαία βρέθηκε ο γιος σου. Δηλαδή, Μιράντα μου, πού ευρέθηκε. Δηλαδή μου έλα κάτω. Και ήταν ένα παιδί που κοντά του. Ήταν ένα παιδί που την Τσερίνια, την πάνω Τσερίνια. Επία και συνάντησα τον για με. Δηλαδή μου, να σου πω, ο γιος σου μοιάζει ο Δημήτρης, τούτα σου, δηλαδή μόνο ο Δημήτρης του. Να σου πω, έφυγα και άφηκα τους στον Κουτσοβέντη. Όμως, δηλαδή μου, εμένα, κοπιά έσω μου, ύστερα από 2 μέρες πιάμε οι Τούρκοι. Πήγαμε σε μια κάμαρη που είδα το τάδε και το τάδε. Το καλάγε μου. Ήμουν αμένες στις 9 και ο Δημήτρης είναι τόσο έξυπνος, έχωνε μασούλους που κάτι γλώσσα του και κινδύνευε εκείνο. Και είναι καλά που το θεία. Έτσι ήταν. Μετά μου φεύγω τίποτα. Βρίσκω ένα και είχε γειτόνι σαν του Σκάλα, όπου ήταν πολλά φιλενάδες με την γυναίκα μου. Έφερα μια λαλή μου να την βάλω να κάνει έρευνα. Είπα μου εμποτζή στο Σαράιο και βγαίνει και διάγυρω μες στο Σεράι Χοτέλ. Ήβρε έναν παιδί ψηλό, ξανθό, με μουσι, μες στα τέλεια του Σαράγιου, του Ισαυλή. Επλησίασε δηλαδή, επλησίασε η κοπέλα του καλά, κοντά και ρώτησε εδώ. Τι είσαι, είπε. Δηλαδή του, η μάμα του ζει, ο παπάς του, άμα να μου πει, δηλαδή της φύε αμέσως έρχεται, δηλαδή της, από τούτο, περίπολος, Τούρκος, φύε, κι άλλη ημέρα. Έπινε δηλαδή τσάι με το ματραπί του κουτογάλα του. Επέταξε το ματραπί και δηλαδή της η μάμα μου και ο παπάς μου και γονάτισε δηλαδή. Και στην άκρη να μου πει ήβρε τον Τεντζίνο, παίξαν την πόψο που τα τέλεια οι Τούρκοι. Σμηνίδης Σάβα Κωνσταντίνος του Σοφρονίου. Επισκοπό! Γεννήθηκε στις 22 Μαΐου του 1956. Κατετάγει στην Εθνική Φρουρά τον Ιανουάριο του 1974 σε ηλικία 18 ετών. Επελέγει στην αεροπορία, στη Λακατάμια και στη συνέχεια στην Καντάρα. Στις 21 Ιουλίου του 1974 έπεσε μαχόμενος αφού προσβλήθηκε η μονάδα του
από τα πυρά της τουρκικής αεροπορίας. Κατά τη διάρκεια της εισβολής, η μονάδα δέχτηκε αεροπορικές προσβολές από αεροσκάφη τουρκικά, F-104. Κατέρριψε 2 αεροπλάνα τα οποία πέσανε σε κοντινές περιοχές, αλλά τα οποία όμως βάλανε και εναντίον της μονάδας, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 2 μηνύτες αυτής. Αρκετές φορές με ακολουθούσε μαζί στα χωράφια και κάναμε ατέλειωτες συζητήσεις. Κάναμε μαζί τα όνειρα μας. Ήταν ένα παιδί το οποίο πραγματικά είχε τις φιλοδοξίες του, ήταν φιλικός με όλον τον κόσμο. Δεν θα ξεχάσω πόσες νύχτες κρυφά πηγαίναμε εδώ στο Λιοχώρι να καπνίσουμε παράνομα το τσιγάρο μας. Να λέμε για τα πρώτα σκυρτήματα που είχαμε τότε σαν νεαροί και να χτίζουμε στο μυαλό μας τα όνειρα για την υπόλοιπη μας ζωή. Πραγματικά δεν θυμάμαι ποτέ μα ποτέ να έχει πει ο ένας τον άλλον μια κακή κουβέντα και ειδικά για τον Ντίνον δεν το θυμάμαι να έχει τσακωθεί με κάποιον άνθρωπο. Ενώ και της ηλικίας μας. Πήγε στο στρατό πιο γρήγορα από εμάς και βλέποντας το τι ακολούθησε και τα λοιπά, και αυτός ο νέος πήγε να κάνει το καθήκον του ή ήθελε εν πάση περιπτώσει να εκτελέσει στο ακέραιο το καθήκον του, ήθελε αυτόν που ήταν ταγμένο να κάνει να το κάνει. Και τον περίμενε εκεί η μοίρα. Όταν πήγαμε και καταταγήκαμε στην Καντάρα, ήταν το ραντάρ το οποίο μας μίλησαν οι αξιωματικοί ότι ήταν το μοναδικό μέσον επικοινωνίας το ραντάρ, διότι το άλλο που ήταν στον Κορμακίτη το εγκαταστρέψαν η αεροπορία. Οι Ισμηνίτες αυτοί διατέχθηκαν να υπηρετήσουν την Πετρίδα από τη θέση του ραντάρ της Καντάρας, να προστατεύσουν αυτό το ραντάρ, γιατί αυτό το ραντάρ που παρήχε τη συνεχή εικόνα και την έγκαιρη προειδοποίηση στις ένοπλες δυνάμεις της Κύπρου κατά τη διάρκεια της βολής, που ήταν πολύ σημαντική αυτή η εικόνα. Και έπρεπε δίχως άλλο να το διαφυλάξουμε αυτόν το ραντάρ, να μην μας το χαλάσουν. Η δύναμη πυρός που είχε η Καντάρα τότε ήταν γύρω στα 30 Μπράουνικ 50, τα οποία εκαλύφκασαν ολόκληρη την περιοχή. Εκεί, λοιπόν, ένα πολυβολείο, το οποίο ήταν ο Κωνσταντίνος ο Σάββας, ήταν αυτό που ήταν από κάτω στην κεραία της τηλεόρασης. Εμένα το δικό μου ήταν 50 μέτρα πιο κάτω, προς το δάσος. Όταν έφτασαν τα αεροπλάνα, τα ραντάρ ειδοποιήσαν μας ότι έρχονται και είναι για μας αυτά τα αεροπλάνα που έρχονται. Πράγματι έτσι έγινε, αντακώσαν τα αεροπλάνα, ξεκινήσαμε και εμείς και βάλαμε τους αδιακόπους, τα οποία δεν μπορούσαν να χαμηλώσουν κάτω για να μας χτυπήσουν και να μας κάνουν. Το μόνο ο στόχος που είχαν τα αεροπλάνα ήταν η κεραία της τηλεόρασης. Μια ρουκέτα έπεσε μέσα στο φυλάκι, μέσα στο πολυβολείο που ήταν ο Σάββας μαζί με έναν άλλον παιδί, τους οποίους διέλυσε. Οπότε λέω του θα πάω να τον πάρω. Θα πάω να τον πάρω, δεν θα φύγουμε το κοπελούι, δάμε, έβλεπες την μια την άλλη, είχε ποτούν τους αγνοούμενους που τους εχάφκασε και χάμε, θα πάω να πια την πρωτοβουλία. Θα πάω να τον πάρω και θα ρωτήσουμε πού είναι η Σιά να μας πούσει, να μας κάμουσει. Πράγματι πήγαμε με έναν άλλον παιδί, το οποίο ήταν από το Παραλίμνη, και πήγαμε, ήβραμε τη Σιά. Η διαταγή που είχαμε από το διοικητή μας ήταν να παραδώσουμε στον παπά το πτώμα και έχω και μας και κάτι χαρτιά για να τα υπογράψει και να τα πάρουμε πίσω. Όταν πήγαμε και ρωτήσαμε πού είναι ο ιερέας της Σιάς,
μας είπαν ότι λείπει και θα έρχεται με τη γραμμή στο χωριό 1,5 ώρα μας είπαν ότι ήταν να έρθει. Εμείς δίπλα από κάτω από τους καφενές, θυμούμε, είχε μια σαν καλύφη με κλίμα, είχε και κάτι δεντράκια είχαμε και πήγαμε και βάλαμε το αυτοκίνητο που κάτω στη σκιά. Μετά από λίγη ώρα, όπως σου είπα, ο κόσμος και έρχεται, ήρθε ένας κύριος και έφερε 2 κοκακόλες, ποτσούες, και έφερε και ένα λαομάνο με 2 ποτήρια νερό. Έφερε τα, ήπιαμε τα, ζέστημε πολύ, ήπιαμε τα, εδροσιστήκαμε. Ύστερα που λίγο ήρθε ο παπάς, είπαμε του ότι ήταν ο Κωνσταντίνος Σάβας, τούτος που θα είχαμε. Ακούστηκε, έρχασαν και είχαμε, συνάχτην το χορκό ολόκληρο σχεδόν. Εμείς παραδώσαμε τους το, ήρθε εκείνος που μας έφερε τις κοκακόλες και το νερό. Κάποιος μου είπε, τούτος είναι ο πατέρας. Πατέρας. Δηλαδή, τι είχε καμιά προαίσθηση ο άνθρωπος. Και ήρθε και μας έφερε το νερό, μας έφερε το κοκακόλες. Το λοιπόν, και μίλησα μαζί του εγώ του ανθρώπου τούτου και του είπα ότι ο γιος σου ήταν ένας ήρωας, επολέμησε, όχι είχαμε που του απέταν η κατάσταση. Και έκαμε έτσι, και λέει μου έτσι με έναν τρόπο χαλάλιν της πατρίδας δηλαδή. Εθελοντής εθελοφύλακας Παφίτης Ανδρέας του Γεωργίου. Επισκοπό! Είναι αγνοούμενος του 1963. Γεννήθηκε στις 26 Τετάρτου του 1939. «27 Δωδεκάτου του 1963, όπου συμμετείχε σαν εθελοντής μαχητής στις μάχες της Λευκωσίας και έκτοτε είναι αγνοούμενος. Είμαστε μεγάλη οικογένεια. Βοσκός ο παπάς μου και ήθελε να το φύγει μαζί του και μετά αντέδρασε ο άντρικος, γιατί στα 16 του έφυγε, 16-17 στην Λευκωσία και εργάζεται του μαζί με άλλα εξαδέρφια του. Αλλά ήταν ο παιδί ο παπάς μου, ήταν βοσκός, ήταν ο πρώτος μας και ήταν σαν τον πατέρα μας. Ήταν πολύ καλός άνθρωπος. Ήταν τροφοδότης της ΕΟΚΑ στα 16 του. Μετά ήρθε στη Λευκωσία και γράφτηκε στην ομάδα του Μακαρίου που ήταν εθελοντής, αλλά ήταν που πριν ήταν μέσα στα πράγματα ο άντρικος. Μετά που έγινε το 1963, πήγαινε εθελοντής. Ήταν όντως όλος ο κόσμος αγαπούσε τον. Έκαμε πάρα πολλά καλά. Όλοι που τον ήξεραν ήταν πάρα πολύ. Αραβωνιάστηκε, μια κοπέλα από την Παλουριώτισσα, γιατί καθόμαστε και εμείς Παλουριώτισσα και μετά ήρθαμε εδώ. Και ετοιμάζεται να παντρευτεί τον Μάρτιν και χάθηκε τον Δεκέμβρη, 27 Δεκεμβρίου του 1963, πιάσαν τον οι Τούρκοι. Ακούσαμε πολλά ότι κάτι των Ηνωμένων Εθνών είδαν τον καιρό που αφήσαν ελεύθερους τους 40 ή 46 πως ήταν. Τούτος εφοήθηκε. Είπαμε μας ότι είδαν τον και βάστα μια σκούπα, έπιασε μια σκούπα και έκαμε πως σκούπιζε, γιατί νόμιζε ότι να τους πάρουν να τους σκοτώσουν. Αλλά ήταν που τους ελευθερώσας. Κάποιος των Ηνωμένων Εθνών έγραψαν τότε στην εφημερίδα ότι τον είδε στο Λίτρα Πάλας. Άλλοι μετά που έγινε ο πόλεμος το 1974 είπαν ότι τους είδαν στον Άγιον Ιλαρίωνα και πώς στον Άγιον Ιλαρίωνα, αλλά δεν έμαθαμε κάτι άλλον εμείς, απλώς τα λόγια που είπαν.
Όμως κάποιος είπε ότι τον είδε σε ένα χωριό και πήγαινε ο άντρας μου με τη μοτόρα με κάποιον άλλον να τον έβρουν, πως είχε μαλλιά μακριά και ήταν μέσα κοντά σε έναν περίπτερο. Αλλά τελικά ήταν ψέμα φαίνεται. Δεν τον ήβρασε. Η αγωνία, ο θρήνος, ο πόνος, το άδικο, η περηφάνεια για τον άξιο πολεμιστή, συναισθήματα ανάμειχτα σμιλεύουν τις καρδιές των ανθρώπων. Ήταν ένας Γολγοθάς για μας, ένας Γολγοθάς να ζεις 36 χρόνια, να μην ξέρεις τι έγινε ο δικός σου άνθρωπος, να μην είναι αβάσταχτος ο πόνος. Ζούσαμε πάντα με την έννοια, με την ελπίδα, νομίζω ότι ακούω τα βήματα του. Η μητέρα μου και ο πατέρας μου γνωριστήκαν και ερωτευτήκαν. Δηλαδή έχασε τον άνθρωπο της ζωής της σε αυτή τη φάση του πολέμου. Η μητέρα μου πέθανε το 1997. Μετά από διάφορες καταστάσεις, όταν ήμουν εγώ περίπου δευτέρα εντάξει του γυμνασίου, είχε σοβαρής μορφής κατάθλιψη. Εκεί έζησα το αποτέλεσμα της κατάστασης του μεταπολεμικής, ας πούμε. Θυμάμαι ότι πήγε κάποια στιγμή ο γαμπρός μου, Παπάγιαννης σήμερα, ήβρε κάποιον τρόπο να ανοίξει το αυτοκίνητο και δεν θα ξεχάσω τη φάση. Ήμουν σε κάποιον υψώμα. Παρόλο που ήξερα ότι δεν θα το διηγούσε ο Γιώργος στο αυτοκίνητο, βλέποντας το αυτοκίνητο να επιστρέφει, είχα την ψευδαίσθηση ότι θα το έφερνε ο ίδιος. Η μητέρα μου έλπιζε ίσως καμπανεβάσματα. Έλπιζε αρκετά χρόνια, μετά σε κάποιες φάσεις έπαιρνε το απόφαση, προσπαθούσε να φτιάξει τη ζωή της, να κάνει κάτι. Μετά έγινε ένα γεγονός, ας πούμε, το οποίο ξέρω εγώ βρεθήκα αγνοούμενοι στην Τουρκία. Τα κανάλια, ας πούμε, κάθε μέρα. Αμέσως σου αναπτυρώναν την ελπίδα ότι πας και είναι ο δικός μου. Δεν έπαψε ποτέ της πιστεύω να ελπίζει ότι ήταν να γυρίσει πίσω ο πατέρας μου, είτε έτσι είτε αλλιώς. Ήταν πάντα η ελπίδα μέσα της για την επιστροφή του. Πολύ δύσκολα, πάρα πολύ δύσκολα. Δεν περνούσε γιορτή ή χαρά που εμείς σαν οικογένεια να είμαστε χαρούμενοι, να νιώσουμε τις γιορτές. Πάντα ξέραμε ότι έλειπε ένας από την οικογένεια. Ήταν πολύ δύσκολο πράγμα. Την 1η του Αυγούστου πήγα στην κλινική να γεννήσω. Γέννησα, ήμουν μόνη μου. Περίμενα να δω τον άντρα μου, να μαζί μου ο άντρας μου. Όμως δεν είχα κανένα. Ήμουν μόνη μου. Μόλις γέννησα και μετά έρχεται η νοσοκόμα και λέει μου ήταν ο άντρας σου και ρωτάει να μου έκαμες. Εγώ ταραγμένη λέω της πούντο, πες του να έρθει μέσα. Και σαν δεν έρθει ο άντρας μου, ήταν ο σύγαμπρος μου που με πήρε στην κλινική να γεννήσω. Και με καταλαβαίνετε το κλάμα που είχα κάνει και το... με κοιμούμουν, έπαιρνα έξω από την περάντα, έκλαια να μεν τους ανησυχώ του και το μητσί μου. Πολλά ευαίσθητο. Με εκείνον τον γαμό τόσα χρόνια που έχασε τον αρφό του, δεν γέλασε. Ποτέ του. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα είναι ζωντανός, γιατί αν ήταν, είπα σας. Έτρεμε στη σκέψη να έχει κάτι η μαμά μου ή να έχουμε κάτι εμείς. Ήταν πάντα δίπλα μας. Έφευκε από τη δουλειά να έρθει, είμαστε μικρές, να δει τι κάνουμε. Πάντα ελπίζουμε. Μέχρι αν βρεθούν τα οστά του και ταυτοποιηθούν, εντάξει, αλλά εφόσον ακόμα δεν βρίσκονται τα οστά, πάντα υπάρχει η ελπίδα. Είναι αυτό που ένιωθα και εγώ σαν παιδί αγνοούμενο, ήταν η... Πώς να το πω... Νιώθα άβολα, γιατί ήμουν σε μια μερίδα μωρών που ήταν διαφορετικά, ας πούμε, κατά την άποψη κάποιον. Ενώ εντάξει, εγώ δεν ένιωθα να μεγαλώνω πέρα από την κατάσταση που είχαμε μέσα στο σπίτι, να μεγαλώνω διαφορετικά από κάποια άλλα μωρά ή οτιδήποτε. Μεγαλώνοντας, η μητέρα μου εξήγησε ότι ο πατέρας μου είχε χαθεί στον πόλεμο. Αυτόν είχα μάθει από μικρός.
Μεγαλώνοντας, όλο και περισσότερο ζούσα λεπτομέρειες. Ήθελα να μάθω ποιος ήταν ο Σωτήρης γιατρού, τι του άρεσε να κάνει, τι κοινά είχε μαζί μου, πώς συμπεριφερόταν, πώς εκείνη του. Ήθελα να μάθω όσο το δυνατόν περισσότερα πράγματα. Από φίλους, ακόμα βρίσκω φίλους του κατενθουσιασμένους, ας πούμε, γιατί είμαι το παιδί του, που τον είχα γνωρίσει πολλά χρόνια πριν. Εγώ δεν θα ξεχάσω ένα ξεφάντωμα στο απέναντι κουναλάκι που βλέπουμε από εδώ. Είχαμε στήσει πρόχειρα εκεί τα φαγητά μας, κατά σουβλάκι κτλ. Στην ηλικία τώρα των 16 και ούτω καθεξής. Και να περνούμε ώρες ατέλειωτες, θεωρώντας ότι τίποτα δεν θα μας σταματούσε και τίποτα δεν θα... Σίγουρα δεν σκεφτόμαστε ποτέ το τι θα ακολουθούσε και πού θα καταλήγαμε, κατέληγε η ζωή μας και ο τόπος μας. Η συγκίνηση μου ήταν πολύ. Έφερα ξανά στο νου μου όλα τα εκτενόμενα των ημερών εκείνων και η σκέψη μου, στρεφόμενη στο Γιώργο, είπα ότι αυτός ο άνθρωπος ήθελε να με γλιτώσει διώχνοντας με από δίπλα του, γιατί τον ακολουθούσα συνεχώς. Και σήμερα, μέχρι σήμερα, σκέφτομαι ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν που με γλίτωσε από τη λέλαπα του πολέμου. Στο κέντρο του χωριού, το μνημείο του Κοινοτικού Συμβουλίου αφιερωμένο στους πεσόντες και αγνοούμενους της κοινότητας. Στο προαύλιο του παρεκκλησιού της Αγίας Ειρήνης Χρυσοβαλάντου, ένα λιτό μνημείο φόρος τιμής από το Σωματείο Ομάδα Εθελοντών ΣΑΣ. Στην είσοδο του Σωματείου επίσης μια πλάκα με τα ονόματα των ηρώων. Δηλώνουν στον κάθε ξένο που περνά ότι η κοινότητα ΣΑΣ, περήφανη για τα παιδιά της, αρνείται πεισματικά να αφήσει τους ήρωες να περάσουν στη λύθη. Στην πατρίδα, στην οικογένεια και στην αεροβενιαστικιά του. Είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ήταν ανάμεσα μας, ήταν αδέρφια, συγγενείς, φίλοι κτλ. Οι οποίοι ασφαλώς και αυτοί γνώριζαν ότι υπήρχε προδοσία. Δεν ήταν ούτε βλάκες, εξάλλου και οι μαρτυρίες κτλ. Λέει ρε παιδιά, συγκεκριμένα στο Γιώργο του είπε κάποιος, έλα να φύγουμε. Προφανώς το αντελήφθηκε τι έγινε όταν υπήρχε αυτή η αταξία κτλ. Όμως, και θα αναφερθώ σε μια φράση που δεν είναι δική μου, είναι κάποιου δημοσιογράφου, εντάξει, ξέρετε, αποφάσισαν να αυξεντιωθούν. Θα είμαστε αναχάριστοι με μια λέξη εάν δεν ετοιμούσαμε αυτά τα άτομα. Για να διατηρούν τις θύμησες και της χαμένης πατρίδας μας, αλλά και των ιδίων των νεκρών μας που εθυσιάστηκαν για μας. Αυτό που έχουμε καταφέρει σαν λαός είναι ακόμα και τους νεκρούς των διάφορων αγώνων να τους χωρίσουμε σε γαλάζιους και σε διαφορετικού χρώματος, να τιμά κάποιος άλλη σημαία, κάποιος άλλος άλλη σημαία, κάποιοι να τιμούν αγώνες του 55, κάποιοι του 74. Οι νεκροί οι οποίοι έχουν θυσιαστεί, είμαι σίγουρος ότι μεταξύ τους δεν έχουν αυτά τα προβλήματα, δεν έχουν αυτά τα μίση, αυτές τις έχθρες. Εμείς στην προσπάθεια μας να θωρακίσουμε αυτό το άρρωστο πρόβλημα το οποίο εδώ και πάρα πολλά χρόνια το κομματικό έχουμε καταλήξει ακόμα και τους νεκρούς των αγώνων μας να τους έχουμε μοιράσει, προσπαθώντας και από αυτό να κερδίσουμε έστω κάτι. Αυτό είναι τραγικό και μετά από τόσα πολλά χρόνια είναι καλά αυτοί που έχουν το πρόσταγμα και μπορούν να βάλουν έναν τέλος, γιατί πραγματικά είναι μια άρρωστη κατάσταση. Εγώ πιστεύω ότι οι τιμές πρέπει να αποδίδονται, γιατί τη στιγμή που, ειδικά για το συγκεκριμένο πόλεμο που μιλούμε, και για όλους τους πολέμους, για κάποια άτομα τα οποία αντί να τρέξουν να κρυφτούν, οποία προτιμήσαν να πάνε να βάλουν τη στολή και να πιάσουν έναν όπλο στα σέρκα τους, να γλιτώσουν την οικογένειά τους και την πατρίδα τους, σίγουρα οι τιμές πρέπει να αποδίδονται. Η ομάδα εθελοντών ΣΑΣ είναι οργανωμένη
ιδρυμένη. Θα πιστεύω ότι στα βασικά της πιστεύω είναι αυτά, η προσφορά στον συνάνθρωπο. Το σωματείο μας τιμά τους ήρωες με δικές του εκδηλώσεις 2 φορές το χρόνο. Τη μια είναι την πρώτη εβδομάδα του Απρίλη, η οποία κάνουμε ένα μνημόσυνο αφιερωμένο στους ήρωες και τους πεθόντες του 1974, του 55-59 και του 63. Και η άλλη εκδήλωση είναι την πρώτη εβδομάδα του Δεκεμβρίου, η οποία είναι μέσα στα πλαίσια της εβδομάδας του εθελοντισμού, πριν την έναρξη της εκδήλωσης της συγκεκριμένης που κάνουμε για τον εθελοντισμό. Υπάρχει ένα μισάωρο αφιέρωμα προς τους πεθόντες και αγνωμένους της κοινότητας μας. Από το 2009 προσθέσαμε στο σωματείο μας μια πινακίδα, η οποία αναγράφονται όλοι οι πεθόντες και οι αγνωμένοι της κοινότητας μας. Ο σκοπός που το κάνουμε τούτο είναι για να γνωρίσουν οι ξένοι ότι τούτη η μικρή κοινότητα έχει 3 αγνοούμενους και 3 πεθόντες. Μετά το 2009, το Φεβρουάριο του 2010, κάναμε το μνημείο προς τιμή των πεθόντων και αγνοούμενων της κοινότητας μας. Η ελευθερία που απολαμβάνουμε σήμερα οφείλεται σε αυτούς που πέσανε ανά πάσα στιγμή για την πατρίδα. Είναι φωτεινό παράδειγμα για όλους μας αυτή, γιατί δεν μπορείς να έχεις άλλον στην ελευθερία. Ο ίδιος έμεινε. Ήταν επιλογή του να μείνει. Δεν ήταν απλά έτυχε. Έμεινε σε κάποιο σημείο και τον είχαν συλλάβει οι Τούρκοι. Έμεινε περισσότερο χρόνο. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Εγώ λέω ευτυχώς, γιατί αν όλοι έφευγαν, ίσως οι Τούρκοι τώρα να μην ήταν εκεί που ξέρουμε, αλλά πάρα πολλά χιλιόμετρα ενδότερα της Κύπρου.